40. 40. 40. Pitati za put. Ρωτάω για το δρόμο. Ρωτάω για το δρόμο. Oprostite. Με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε. Možete li mi pomoći? Μπορείτε να με βοηθήσετε? Μπορείτε να με βοηθήσετε? Gdje ovdje ima dobar restoran? Πού υπάρχει εδώ ένα καλό εστιατόριο? Πού υπάρχει εδώ ένα καλό εστιατόριο? Idite lijevo iza ugla. Πηγαίνετε στη γωνία αριστερά. Πηγαίνετε στη γωνία αριστερά. Zatim idite pravo jedan dio puta. Μετά πηγαίνετε για λίγο ευθεία. Μετά πηγαίνετε για λίγο ευθεία. Zatim idite 100 metara u desno. Στα 100 μέτρα κάντε δεξιά. Στα 100 μέτρα κάντε δεξιά. Možete također uzeti autobus. Μπορείτε να πάρετε και το λεωφορείο. Μπορείτε να πάρετε και το λεωφορείο. Možete također uzeti tramvaj. Μπορείτε να πάρετε και το τραμ. Μπορείτε να πάρετε και το τραμ. Možete također jednostavno voziti za mnom. Μπορείτε απλά να με ακολουθήσετε με το αυτοκίνητο ως εκεί. Μπορείτε απλά να με ακολουθήσετε με το αυτοκίνητο ως εκεί. Kako da dođem do nogometnog stadiona? Πώς θα πάω στο γήπεδο ποδοσφαίρου? Πώς θα πάω στο γήπεδο ποδοσφαίρου? Pređite most. Διασχίστε τη γέφυρα. Διασχίστε τη γέφυρα. Vozite kroz tunel. Περάστε μέσα από το τούνελ. Περάστε μέσα από το τούνελ. Vozite do trećeg semafora. Πηγαίνετε ως το τρίτο φανάρι. Πηγαίνετε ως το τρίτο φανάρι. Skrenite zatim u prvu ulicu desno. Μετά στρίψτε στον πρώτο δρόμο δεξιά. Μετά στρίψτε στον πρώτο δρόμο δεξιά. Vozite zatim ravno preko sljedećeg raskrižja. Ύστερα πηγαίνετε όλο ευθεία μετά και την επόμενη διασταύρωση. Ύστερα πηγαίνετε όλο ευθεία μετά και την επόμενη διασταύρωση. Oprostite, kako da dođem do aerodroma? Συγγνώμη, πώς θα πάω στο αεροδρόμιο? Συγγνώμη, πώς θα πάω στο αεροδρόμιο? Najbolje je da uzmete metro. Πάρτε καλύτερα τον υπόγειο σιδηρόδρομο. Πάρτε καλύτερα τον υπόγειο σιδηρόδρομο. Idite jednostavno do zadnje stanice. Πηγαίνετε απλά ως τον τερματικό σταθμό. Πηγαίνετε απλά ως τον τερματικό σταθμό. Molimo vas, posjetite www.book2.de za tekstove i knjigu.